Για μισό. Στον κάτω όροφο από εδώ. Καλησπέρα παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο των Sigmaro TV. Σήμερα παίζουμε το παιχνίδι τρόμου Lazaretto Chapter 1. Λοιπόν παιδιά, για να ξέρετε, σήμερα δεν έχουμε ούτε διαστημικά παιχνίδια, ούτε περιπέτειες. Γυρνάμε πίσω στις ρίζες μας. Horror games. Κλασικά horror παιχνίδια, ναι. Αχα. Λοιπόν, είμαι ενθουσιασμένος που παίζω αυτό το παιχνίδι. Ευτυχώς για μένα, δυστυχώς για εσάς. Πλάκα κάνω, δυστυχώς και για εμένα. Γιατί σε λίγο θα έχω να περάσω αυτά που δεν έχω περάσει σε όλα τα horror games που έχω παίξει ως τώρα. Είδα παιδιά το τρελεράκι που λέτε. Είναι δυνατό το παιχνίδι. Για να ξέρετε, το παιχνίδι είναι. Το gameplay θα μας βγει γύρω στα 40 λεπτά με μία ωρίτσα. Κάπου εκεί υπολογίζω. Δηλαδή, να ξέρετε ότι θα τερματιστεί σίγουρα σε αυτό το βίντεο. Μείνετε μαζί μου γιατί ξεκινάμε. Για πάμε λίγο τώρα να ελέγξουμε. Φωνούλα, ωραία, κουμπιά εδώ και τα λοιπά τα βρούμε μέσα. Α, μόνο φακός, βλέπετε εδώ παιδιά, φακός, έλα. Λοιπόν, φακότσι, αυτό να το θυμόμαστε. Πάμε. Are you sure? All progress will be lost. Τι? Α, ό,τι να είναι. Λοιπόν, ξεκινάμε παιδιά. Παιδιά, το παιχνίδι είναι πολύ δυνατό ρε. Και χέσιμο. Οπότε δεν θα σπάσω τίποτα. Μη σπάσω τίποτα. Εντάξει, καλά είμαστε. Πάμε. Πες μου ότι παίζω. Παίζω. Παιδιά, τα ακούτε? Παιδιά, τα ακούτε? Παιδιά, μπήκα στο κλίμα με τη μία, παιδιά. Παιδιά, πάω να παίξω. Συγγνώμη. Δεν μπορώ να παίξω. Αχ, πάμε. Κοίτα πως πάει. Πάει και σαν μεθυσμένος ρε. Λοιπόν, πάμε. Lazaretto Quarantine Island. The Lazaretto was constructed in 1873 in response to a yellow... Αντε, φυγιά σου. Λοιπόν, παιδιά. Αυτό είναι το παιχνίδι. Δεν τη βγάλω μία ώρα ρε. Δεν τη βγάλω, σίγουρα. Ξεκινήσαμε... Δεν το πιστεύω. Κρύβομαι και στα ντουλάπια μέσα. Κάτι θα υπάρχει εδώ από τώρα. Γιατί. Όχι ρε. Λοιπόν, πάμε πάνω. Παιδιά, δεν μπορώ. Δεν κάνω παύσεις. Το έχω υποσχεθεί στον εαυτό μου. Όχι. Τι ήταν αυτό? Κοίτα πως ανοίγουν οι πόρτες, δεν θα αντέξω. Γιατί παίζω τέτοια παιχνίδια βραδιάτικα, γιατί... Κάτι πέφτουν ποτήρια από πίσω μου και εκτός από αυτό έχει φέρετρο εδώ. Δεν είμαι καλά. Έκλεισε η πόρτα. Δεν είμαι καλά ρε. Στο σταυρό που σας κάνω. Παναγία μου, βοήθησέ με. Πού πάω, γιατί από τώρα? Ούτε λίγη ιστοριούλα, τίποτα. Τι είναι αυτό το γράμμα? Notice, apparently Frank has the only key to these doors. Until he returns, use the outside staircase if you need to access the hospital or other facilities. Jerry. Okay. Μου φαίνεται πολύ λογικό αυτό που είπε τώρα. Εγώ προχωράω απλά, δεν κοιτάω δεξιά και αριστερά. Γαμίσου. Εντάξει, αρχίσαμε από τώρα που λέτε παιδιά. Άρε Λάζαρε, τι μας κάνεις? Λαζαρέτο. Ούτε να πικάρεις τίποτα. Από πόρτα σε πόρτα και ένα καμπινέ ρε φίλε. Το κλειδί. Α, ήταν το κλειδί για την πίσω πόρτα. Για πάμε λίγο. Εντάξει, γυρνάει λίγο αργά. Για κάτσε λίγο να ανεβάσω το look sensitivity. Θα το βάλουμε κάπου εδώ. Πω, τέλεια πάει τώρα, άντε γεια. Όχι. Δεν θέλω. Πώς βάζω τα αντικείμενα? Βρήκα ένα κλειδί, σωστά. Πού πρέπει να πάω το βάλω?
Δεν θα τη βγάλω ρε μία ώρα ρε. Ρε θα πάθω καρδιακό ρε. Τι παιχνίδια πάω και παίζω ρε. Αλλά γουστάρα απ' την άλλη. Λοιπόν, εδώ μέσα βρήκαμε ένα κλειδί. Λοιπόν, άρα από εδώ δεν έχουμε να κάνουμε κάτι άλλο. Πάμε λίγο εδώ. Use the outside staircase unit to access the hospital. Λοιπόν, εδώ είναι κλειδωμένα. Άρα πρέπει να πάμε πιο πίσω. Για πάμε λίγο. Για πάμε. Μήπως πρέπει να βγω έξω πάλι για να δούμε. Μήπως παίζει κάτι τέτοιο. Όπα, αυτό τι είναι? Όχι, ένα κλειδί. Frank, here's the outside door key for the hospital. I believe you have the others. Hope you recover soon. I'd like to hear what the heck happened last night. I know I'm not going up there anytime soon. Όχι, κάτι έχει εκεί πάνω. Άρα τώρα τι πάω να κάνω? Εντάξει, βαρέθηκα. Μήπως τώρα ανοίγει άλλη πόρτα? Για πάμε μια γρήγορη να δούμε. Για πάμε λίγο τώρα εδώ. Ακόμα δεν ανοίγει. Άρα πρέπει να βγω έξω. Δεν έχει κάτι άλλο να κάνω. Σίγουρα. Από εδώ έχουμε πάει. Δεν έχει τίποτα. Να το. Οπότε έξω. Κάπου έξω θα έχει. Κάτι θα έχει. Για να πάω. Να το, δεν υπάρχει τίποτα. Πάμε πάλι έξω. Τι έγινε? Να το. Access the staircase. Πρέπει να πάω σκάλα τώρα. Ωχ Θεέ μου. Ωχ Θεέ μου. Ποια σκάλα όμως? Εδώ δεν υπάρχει τίποτα ρε. Εδώ πάνω. Αυτή είναι τη σκάλα. Πώς πάω εκεί πάνω? Κάτι πρέπει να κάνω εδώ ρε. Είναι σίγουρο αυτό. Για πάμε μία από εδώ. Να δούμε τι παίζει. Αχ, θαλασσίτσα. Το brightness δεν ανεβαίνει. Έχουμε φακό με το G, είπαμε. Σωστά. Look interact. Αριστερά. Τι άλλο έχουμε? Journal με το J. Found what looks like a cabinet key. Looks like the exterior hospital kill. Ναι. Στη σκάλα πως πάω? Ωχ Θεέ μου. Πάω πάλι μέσα παιδιά. Δεν γίνεται, δεν με αφήνει. Για πάμε από εδώ. Νομίζω. Για να δούμε λίγο. Εδώ βρήκαμε ένα σημείωμα. Αυτό εδώ δεν. Το βρήκαμε ρε. Το βρήκαμε. Access the staircase. Oh yeah. Πάμε λίγο πάνω. Και τώρα έψη σκάλα Κύριε πάει έτσι. Κύριε πως πάει η κάμερα ρε. Κοίτα κοίτα. Πως πάει η κάμερα. Τρελαθώ. Θα τρελατώ. Τι ακούγεται έτσι? Σπάζουν ένα μωρό. Και δυναμώνει, αυτό μου αρέσει. Α, ωραία. Εδώ μέσα λέει να μην μπω και εγώ μπαίνω. Τα κλασικά. Ξέρετε τι θα γίνει σε λίγο. Καταλαβαίνετε. Explore the hospital. Κανένα πρόβλημα. Πάμε. Μην μου πεταχτεί μόνο τίποτα γιατί θα έχουμε θέματα. Σαν τα μάτια σου να με έχεις, να με σκέφτεσαι. Λοιπόν, θα εξερευνήσουμε το hospital. Δεν σε φοβάμαι. Ό,τι και να είσαι εδώ μέσα, δεν σε φοβάμαι ρε. Πώς να το κάνουμε? Πώς να το κάνουμε, δεν σε φοβάμαι ρε. Θα τρομάξω εγώ με αυτό το πραγματάκι εδώ τώρα. Δεν κατάλαβα ρε. Δεν κατάλαβα. Θα ανοίξουμε όλες τις πόρτες και θα τα εξερευνήσουμε όλα. Τα ποτήρια, ας πούμε, εδώ πέφτουν.
Το ακούτε αυτό, Ποια τραγουδάει, Χριστέ μου. Τι είναι αυτή η πόρτα, άλλη πόρτα είναι αυτή. Χριστέ μου. Κάτι ακούω από το βάθος. Δεν το κάνω escape. Θα ψάξουμε εδώ τα πάντα. Λοιπόν, δεν θα διαβάσω τίποτα. Απλώς θα προχωρήσω. Τι είναι αυτή η φωτογραφία? Η γιαγιά μου. Πω, κάτι θα... Μην πέραχτε κάτι ρε, σε παρακαλώ. Άμα πέραχτε κάτι, έχω ρίξει τα ακουστικά κάτω. Κάτι έρχεται, μαλάκα, το ακούω. Κάτι ερχόταν από εκεί. Από τη γωνία κάτι έρχεται. Κάτι έρχεται από τη γωνία. Κάτι ακούω να περπατάει ρε. Κάτι ακούω να... Κάτι ανέβηκε στον πάνω όροφο. Εγώ θα πάω μέσα στη λεκάνη βέβαια. Γιατί ψάχνω όλο το μέρος εγώ? Παιδιά, αυτό το παιχνίδι με έχει στείλει ρε. Με έχει στείλει ήδη. Κοίτα, εδώ είναι το στενά που μπορώ να μπλαχτεί κάτι και να χεστώ πάνω μου. Παναγία μου, δεν πειράχτηκε τίποτα. Πρέπει, λέει, να βρω την πρόσβαση στην απαγορευμένη περιοχή. Εκεί πρέπει να πάω. Λοιπόν, εγώ ήρθα από εκεί, άρα τώρα προχωράμε εδώ. Πω κάτι άκου. Τι κάνει έτσι? Μια μάσκα. Πήρα τη μάσκα, ωραία. Τώρα τι έγινε που πήρα τη μάσκα? Μη ελευθέρωσα καμιά κατάρα, μόνο θα τρελαθώ εδώ μέσα. Θα τρελαθώ ρε. Ρε, μου έχουν σηκωθέλει τρίχες ρε. Χειρότερος και από την Αϊστάν έχω γίνει αυτή τη στιγμή. Και μ' αρέσει και δεν... Έκλεισε η πόρτα απέναντι. Κατά ακόμα περπατάει. Βοήθεια. Στη γωνία. Τι έγινε? Μαμά, εσύ είσαι? Μην την ανοίξω και τίποτα. Μην την ανοίξω και μου πετά. Ποιος κλαίει? Κάποιος κλαίει. Ποιος κλαίει ρε μάλλα? Χριστέ μου, ένα κλειδί. This box that bore the mask Sigor is empty as my heart. Έβαλα ένα κομμάτι της μάσκας. Ωραία. Κι άλλο κλειδί. I put something in your room and locked the door. Your key is secured in my drawer. Μάλιστα. Άρα εγώ τώρα πάω πίσω ρε. Αυτή γιατί έκλαιγε όμως? Πω παιδιά, τι είναι αυτό το παιχνίδι ρε? Τι παίζω ρε? Είναι κλειδωμένο, άρα κάπου πίσω. Πίσω αυτή η πόρτα που ήταν κλειδωμένη. Αυτή η πόρτα ήταν κλειδωμένη πριν. Ή δεν είναι αυτή? Αυτή είναι I can hear you λέει. Ή αυτή ποια ήταν κλειδωμένη ρε? Κάτι ακούω να έρχεται ρε, δεν πάμε καλά ρε. Το χειρότερο πράγμα είναι αυτό. Για πάμε πάλι πίσω. Δεν πάω πάλι πίσω από εδώ. Ξεκόλλα. Φίλε, δεν πάω από πίσω εκεί με τίποτα. Κάπως πρέπει να μπω εδώ μέσα. Λοιπόν, θα το βρούμε παιδιά. Εδώ λέει έβαλα κάτι στο δωμάτιό σου λέει και κλείδωσα την πόρτα. Το κλειδί είναι ασφαλισμένο λέει στο... Κλαίει και λέει I can hear you. Πω θα πάθω εγκεφαλικό ρε, δεν είμαι καλά. Δεν είμαι καθόλου καλά. Γιατί πρώτον μπαίνω σε ίδια και τα ίδια δωμάτια. Και δεύτερον έχω και αυτό το πράγμα εδώ να το ακούω να φωνάζει, να κλαίει και να κάνει και να ράνει. Δεν γίνεται να παίξει έτσι ρε. Εδώ μέσα τι είναι? Κι άλλη μάσκα. Τι λέει το γράμμα? Κάτσε να διαβάσω. Έχει και ένα ντουλάπι, δεν έχει τίποτα. Dear Marion, this is all I have left of Sally. Tonight is the night for
recompensing. As discussed, we meet in the barn at 10 o'clock tonight. The God of Vengeance yields to me his power to punish the wicked. Okay, let's go. Άρα τώρα πάμε να βάλουμε πίσω τη μάσκα εδώ και κάτι θα γίνει. Α, μου λείπει άλλο ένα κομμάτι. Ωραία, πάμε να το βρούμε. Λοιπόν, μας το πες, γιατί μου το λες αυτό? I can hear you και I can hear you. Έχει τίποτα εδώ μέσα και δεν το βλέπω? Όχι, δεν έχει τίποτα. Κι όμως έχει κάτι. Μην το πάρω και γίνει τίποτα. Έλα. Το πήρα, πάμε. Πάμε να το βάλουμε. Εδώ. Το βάλα. Όχι ρε πούστη, όχι ρε πούστη. Τι θα γίνει τώρα? Παθαίνω να κοπεί. Σβήνω. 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 Αχ, τι ήταν αυτό? Τι ήταν αυτό? Αχ. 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 Κάτι ακούω πάλι. Κάτι ακούω από εκεί μέσα. Τι κάνει έτσι? Δε, αυτά τα παιχνίδια τα φτιάχνουν μόνο το ψυχάκιδες ρε. Κάτι από εκεί μέσα τώρα εγώ. Εκεί κάτω να πέσω δεν παίζει. Δεν γίνεται να πάω, πρέπει να τον καλέσω κάπως. Και εδώ έχουμε δύο πόρτες. Όχι ρε φίλε, όχι αυτό, όχι, μη μου κάνεις τέτοια, μη μου κάνεις τέτοια. Μη μου κάνεις τέτα, μη μου κάνεις τέτα. Αχ, μπήκε εκεί μέσα. Και η πόρτα είναι κλειδωμένη. Κάτι ακούω ρε. Τι κάνει αυτό? Παιδάκια. Πρέπει να πέσω μήπως ρε? Για πάμε λίγο. Να πέσω έπρεπε. Μου λέει αυτό το παιδί να πέσω. Παιδιά, ό,τι χειρότερο αυτό το παιχνίδι ρε. Μην το παίξει κανείς σας. Βιντεάκι. Καλά είστε παιδιά. Μην το παίξετε. Ειδικά βράδυ όπως εγώ. Τέλος ρε. Θα πάτε με τριπλό bypass. Τώρα πάτε να ανοίξω όλα αυτά. Τι κάνω με όλα αυτά? Δεν έχουν τίποτα μέσα. Άχρηστα πράγματα. Ανοίγουμε την πόρτα. Και αυτή κλειδωμένη. Τι πρέπει να κάνω? Τι? Θα το βρούμε παιδιά. Από ό,τι καταλάβω αυτό το παιχνίδι είναι χέσιμο και puzzle μαζί. Βέβαια το έχω καταλάβει πολύ ώρα αυτό. Λοιπόν, ανοίγουμε αυτό. Ένα. Προσπάθω να τα ανοίξω όλα. Και δεν γίνεται τίποτα. Τι πρέπει να κάνω? Πρέπει να ανοίξω συγκεκριμένα, αλλά δεν ξέρω τι, πώς και τι και ποιος και πού. Λοιπόν, κάτσε να εξετάσουμε. Εδώ είχε 1, 2, 3, 4. Έχει κανένα puzzle και εγώ δεν το βλέπω ρε φίλε. Μήπως περνάνε 2, μήπως περνάνε. Δεν το καταλαβαίνω. Κάτι πρέπει να κάνουμε αυτά εδώ προφανώς. Αλλά δεν ξέρω τι.
Θεέ μου. Πολύ παζλετικό αυτό το παιχνίδι. Παζλετικό, άκου λέξη, παζλετικός. Κάτσε ρε, εδώ πάνω δεν πάει με τίποτα πάλι. Με τίποτα, άρα κάτι πρέπει να κάνω από εδώ μέσα. Με αυτά εδώ τα σερτάρια. Τι όμως πρέπει να κάνω, δεν κατάλαβα. Τι πρέπει να κάνω. Για μισό. Μήπως άμα ανοίξω την πάνω σειρά και καλά όλα τα σερτάρια μόνο. Γιατί είναι όλα κλειδωμένα ρε φίλε. Δεν μου δίνει και κανένα hint, αυτή είναι η μαλακία τώρα. Α. Carl, I put the extra key back. Not sure why you went all the way up there though. You do realize they call me shorty, don't you? I put the extra key back, λέει. Not sure. Τι λέει? Το βάλα πίσω, λέει. Πού πίσω? Στον εξώστη? Καλά, έχω χάσει κι εγώ και πηδάω το παρδαλό ρε φίλε. Α, πρέπει να ανέβω εκεί πάνω ρε, να το κλειδί. Και πρέπει να ανέβω από αυτά εδώ ρε. Α, για μισό. Κάτι αρχίζει και να αποσβήνει και δεν μ' αρέσει. Κάτι είναι από κάτω μου πεις. Κάτι ακούω. Ρε κάτσε, ανοίγουμε αυτό. Μετά πηδάμε σε αυτό. Βασικά όλα θα τα ανοίξω, τι κάνω. Άσε με όμως. Δεν με αφήνει να πηδήξω ρε, τι είναι αυτό το πράγμα. Θα το κάνω αλλιώς, πιο όπρο. Τσακ και πάνω σε αυτό. Παπ, μετά περνάμε από εδώ. Μετά εδώ. Αναβοσβήνει κιόλας η βλακεία και δεν μπορώ να δω τι κάνω. Εδώ και μετά πηδάω για το κλειδί. Το πήρα. Άρια. Μπήκα μέσα. Το πέρασαν παιδιά. Οπότε καταλάβατε. Το είναι και καλά το νοσοκομείο χωρισμένο σαν σε επίπεδα. Και έχει διάφορα puzzle και καλά. Αλλά πού να δω εγώ ότι αυτό εκεί πάνω δεν είναι λάμπα και είναι κλειδί ρε φίλε. Πού να το δω. Πού να το δω. Όχι πάλι. Πω με έχει πιάσει το κεφάλι μου ρε. Στοίχημα ότι κάτι θα γίνει εδώ. Στοίχημα. Άμα δεν γίνει εμένα με λένε Μπέτι. Κοίτα πως ανοίγουν οι πόρτες ρε. Κάτι θα γίνει ρε, είναι πολύ ανοιχτά και δεν γίνεται τίποτα. Κάτι θα γίνει. Άκου ήχους. Καμόν λέει, θέλω να τι θες να σε ακολουθήσω, κανένα πρόβλημα, έρχομαι. Κανένα απολύτως. Keep out. Γιατί να... και είναι και κλειδωμένη. Και εγώ πάω την ανοίξω. Ο Καλ, μπράβο ρε. Κάτι είναι πίσω μου, κάτι είναι πίσω μου, κάτι είναι πίσω μου, κάτι είναι πίσω μου. Τα ακούω, τα ακούω, τα ακούω. Δεν πάει, κοιτάξω πίσω μου, αφήστε με να περάσει. Κλείσει την πόρτα, κλείσει την πόρτα. Κάτι ήταν πίσω μου, κάτι ήταν πίσω μου. Το άκουσα ρε φίλε, το άκουσα, το άκουσα, το άκουσα. Τι είναι αυτό. Τι είναι αυτό. Κλειδί είναι αυτό εκεί πάνω, κλειδί περνάνε. Γιατί πω παιχνίδι που έχουν φτιάξει ρε. Ρε δεν είναι καλά τα άτομα ρε. Σε παρακαλώ. Private λέει. Όχι εγώ από μέσα ρε. Γιατί και κλείνω και την πόρτα ρε. Έτσι γιατί είμαι μάγκας. Ποιος. Θα μείνω από ανακοπή ρε. Πού πάω. Ένας κωδικός. Λοιπόν πάω να τους δοκιμάσουμε όλους. 0 0 δεν είναι. 0 1. Καλά δεν κάθομαι να τους δοκιμάζω όλους βασικά. Πέρα το βρω.
Τι είναι αυτό ρε μαλάκα? Μαλάκα τι έχουν φτιάξει ρε? Παιδιά δεν είμαστε καλά. Ο κωδικός που είναι όμως? Κάπου πρέπει να βρω ένα κωδικό ρε. Χαρτί, κωδικό, κάτι. Μην πάω τώρα και τους δοκιμάζω όλους μόνο. Έναν. Θα φάμε ώρα. Εδώ τι είναι τώρα? Μαλάκα έχω χαθεί ρε. Ήρθα από εδώ. Τι είναι αυτή η μουσκούλα που ακούγεται? Πρέπει να ήρθα από εδώ. Μπράβο Ραφαέλο, πας πίσω. Α, να ο κωδικός. 69. Τα δύο τελευταία ψηφία. Ωραία. Άρα το άλλο που είδα εκεί στο άλλο έπρεπε να μου λέγε το άλλο αριθμό. Τι ακούγεται έτσι ρε φίλε? Μαλάκα τι ακούγεται έτσι? Παιδιά, η καρδιά μου δεν είμαι καλά. Τι παίζω? Τι φτιάξαν? Τι παίζω? Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Αυτό θα λέω μέχρι να τελειώσει το βίντεο. Τι παίζω? Κοίτα που πάει. Λοιπόν, τα δύο τελευταία ψηφία, μη φωνάζεις, είναι 60. Είναι 69. Άρα αυτό είναι 569. Άνοιξε η πόρτα. Όχι. Ένα κλειδί. Το πήρα. Ναι ρε φίλε. Κάτι σκοινιά έχει εδώ. Before my eyes are blind and my lips mute, I must eat core and rind of that same fruit. Before my... Δεν θα διαβάσω τίποτα σε με. Ένας όρος πίνακας. Κάτι αίματα από πίσω εδώ. Θα γίνει ρε. Δεν είναι για αυτή την πόρτα. Ούτε για αυτή δεν είναι. Τι λες τώρα? Παιδιά είναι για εκεί που έλεγε keep out μάλλον. Άμα δεν είναι και για εκεί. Παιδιά για εκεί θα είναι. Για εδώ θα είναι, για αυτή την πόρτα. Για αυτή την πόρτα ήταν. Που λέει keep out. Λέει keep out και εγώ πήγα μέσα. Μην με έβγαλα από την αρχή όμως τώρα. Να τα έχω τα κλειδιά και αυτά. Θα τρελαθώ. Α, καλά, όλα κλειστά είναι. Δεν το βλέπω. Ανοιχτά, εντάξει. Παιδιά, είναι πίσω μου. Το πήρα. Έρχεται. Βοήθεια. Ό,τι χειρότερο ρε. Έλα, το πήρα το κλειδί. Δεν ανοίγει τίποτα. Να, αυτό εκεί είναι ρε. Κάπου εκεί μέσα πρέπει να πάω. Δυστυχώς κάπου εκεί μέσα πρέπει να πάω, να το ξέρετε. Θα το βρούμε όμως, θα το βρούμε. Μη μου αγχώνεστε. Εδώ μέσα πρέπει να πάω, να το. Κάτσε να βγει από τσοβλάκας. Πού είναι? Να, εδώ μέσα. Έρχεται. Έρχεται. Κλείνουμε την πόρτα και φεύγουμε. Έρχεται ο βλάκας.
Έρχεται, παιδιά. Πήγε απ' την άλλη. Με είδε. Δεν ξέρω αν ανεβαίνει και πάνω, θα τρελαθώ. Έλα πάνω. Super outplay. Κοίτα πως κάνει, ρε. Άντε θα έρθεις, έλα. Άμα είσαι μάγκας, έλα. Έλα. Φεύγω, συγγνώμη, έλα. Φύγε. Λοιπόν, λέω να ρασάρω με το 3. Λοιπόν, 3. Φεύγω, τρέχω, έρχεται από πίσω μου, είναι από πίσω μου. Λοιπόν, τι λέει εδώ, Skid Row East. Αυτό δεν ανοίγει. Εδώ δεν πάει. Εδώ δεν ανοίγει. Μια τουαλέτα, μια λεκάνη. Έρχεται. Σε παρακαλώ. Φύγε, σε παρακαλώ. Κοίτα που έχω ανέβει για να με πιάσει, ρε. Ένα κλειδί. Σε ευχαριστώ, Θεέ μου. Τι λέει, The Handsome Hank. Αυτός είναι ο όμορφος. Εδώ δεν πάω με το κλειδί που πήρα. Νάτος. Πάω σιγά. Έλα ρε, όλα κλειδωμένα είναι. Σπαστικό γίνεται τώρα. Private. Κοίτα, ουρλιάζει ρε, ουρλιάζει. Μην ουρλιάζει, παιδά, σου φτιάξω εγώ κρεμούλα. Πού είναι τώρα αυτός? Εκεί κάτω είναι. Με είδε. Τρέχω. Μαλάκα, του παίξα. Παιδιά, δεν είμαι καλά ρε. Αυτό το παιχνίδι είναι... Έχει φτιαχτεί απλά για να σε καταστρέψει, να σου καταστρέψει ζωή. Τώρα εγώ που πάω? Έχει δύο πόρτσα, πού ήρθα? Κι άλλο κλειδί. Όλο κλειδιά βρίσκω, τι γίνεται εδώ? Τώρα αυτό το κλειδί για πού είναι? Έρχεται. Τι έγινε? Σου ξέφυγα? Πάμε από εδώ. Τόσο είναι από εκεί κάτω. Και εγώ βρήκα ένα ωραίο κλειδί, το οποίο ελπίζω να είναι για αυτή την πόρτα ευθεία. Έλα, σε παρακαλώ, να είναι για αυτή την πόρτα. Κλειδωμένη λέει. Ό,τι χειρότερο. Άντε να βρεις τώρα για ποια πόρτα είναι. Άντε να βρεις τώρα για ποια πόρτα είναι ρε. Έρχεται πάλι, έλα ρε πούστη μου.
Πάλι ρε. Δεν το πιστεύω. Τον έπαιξα outplay. Τον έπαιξα outplay. Τώρα εγώ πάω πίσω έτσι, για να καταλάβω. Λογικά όμως εδώ πρέπει να πάω. Δεν μπορεί να μην πηγαίνετε εδώ, θα τρελαθώ. Εδώ τώρα μου ήρθε, με έχει κλείσει. Σε παρακαλώ. Στο όριο, ευχαριστώ Θεέ μου. Κάπου από εδώ πρέπει να πηγαίνω. Keep out. Ό,τι πεις. Εντάξει, εδώ δεν κινδυνεύω. Εδώ ήμουνα πριν. Αυτή η πόρτα ευθεία τι είναι, έχει ανοίξει αυτή? Πω παιδιά, όλα κλειδωμένες πόρτες ρε. Όλα ανοιχτά, όλα κλειδωμένα και δεν πάει πουθενά. Ω Θεέ μου. Λαζαρέτο είπανε, θα είναι ωραία είπανε. Ναι, ναι, ναι. Πώς πρέπει να πάω ακόμη πιο πίσω? Για πάω πιο πίσω. Λαβύρινθο σκέτος ρε αυτό το παιχνίδι. Δεν νομίζω να χρειάζεται να πάω τόσο πίσω. Αυτή η πόρτα εδώ τι είναι? Αυτή είναι που ήρθα, από εδώ ήρθα. Back to the morgue. Back to the morgue. Back to the morgue. Back to the morgue. Έλα, δουλεύω τον εαυτό μου φαίνεται. Αφού από δεν μπορώ να πάω ρε. Πού πάω πίσω? Με δουλεύει? Για πάμε λίγο να δούμε. Explore the tunnels. The channels. Explore the channels. Καλά εγώ. Έλα ρε. Έχεις και αυτολοβλάκα ρε. Έχεις και αυτολοβλάκα. Ψυχοφθόρο παιχνίδι ρε πούστη. Πάμε για άλλη μια φορά. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Ήρθα. Πάμε στο keep out τώρα. 69 λέει. Α, λέει εγώ με βρίσκομαι εκεί ρε. Σου λέει που βρίσκεσαι μάλλον. Ωραία, εγώ είμαι εκεί και θέλουμε να πάμε στο ερωτηματικό. Έρει το βλάκας. Θα τα ψάξουμε όλα αυτή τη φορά ρε. Έρχεται γάμο. Έρχεται. Ήρθε μέχρι εδώ, δεν το πιστεύω. Έχω βρει. Λοιπόν, εγώ ήρθα από εκεί, άρα τώρα πάμε από εδώ. Skid Row East. Θα το βρούμε. Don't worry, be happy. Skid Row West. Feed free, keep
Θα μπει εδώ μέσα, ρε. Πάτε περάσουμε μία φάση τώρα. Μπαίνουμε εδώ. Μαλάκης, χαμηλώνω, ρε. Δεν υπάρχει περίπτωση. Πάμε λίγο. Πάμε λίγο. Keep out. Εδώ. Εδώ. Πάμε εδώ μέσα. Από εδώ ήρθε. Δεν το πιστεύω, ρε. Keep out. Μπαίνω μέσα. Σε παρακαλώ, πατέρι μόνο έτσι, έχεις το όνομά σου. Λοιπόν, πάω γιόλο, ρε, δεν με νοιάζει τίποτα. Τέλος, ρε, δεν με νοιάζει τίποτα, απλά πάω γιόλο και τι να πάθω, το πάθω. Τι είναι αυτό? Ό,τι είναι να πάθω θα το πάθω, ρε. Τι κάνει έτσι, τι ακούγεται? Σκιούρι, αρουρέι, φαντάσματα, λεπροί, ψόφιοι. Πατέρι μόνο έτσι να μην... Τώρα τι κάνω? Τι κάνω που είμαι σαν διέξοδο και εγκλωμένα? Τι κάνω? Άρα δεν πάω από εδώ. Θα έχει κάπου κλειδί, ρε, δεν γίνεται. Κάτι μου έρχεται, ρε. Τι έπαθα? Λοιπόν, πάμε. Keep out. Keep out. Γιόλο εδώ. Αυτός θα μου ήρθε από τα δεξιά, οπότε τρέχω ευθεία full. Πάμε. Πάμε. Πάω γιόλο όμως τώρα. Εδώ δεν ήταν η πόρτα. Όχι. Λοιπόν, πάμε από εδώ. Το κλειδί. Σε παρακαλώ, άνοιξε. Επιτέλους. Το πέρασα, ρε. Ναι, ρε μαλάκα. Explore the nurses' quarters. Ωχ, Θεέ μου. Δεν νιώθω καλά. Δεν είμαι καλά. Πάμε λίγο. Τι είναι εδώ μέσα? Α, τι λες τώρα? Καλησπέρα. Ονομάζομαι Ραφαήλος Σαββάκης
και σας καλωσορίζω στο καλύτερο χεσοπέχνιδο που υπάρχει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πω, κοίτα εδώ τραπεζομαντιλάκια, χαμός γίνεται. Κοίτα, τουλάχιστον ρε φίλε αυτό το μέρος είναι creepy, αλλά μου αρέσει πιο πολύ. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Τι ήταν αυτό? Τι ήταν αυτό? Τι ήταν αυτό? Παιδιά, τι παίζω? Παιδιά, σαν να φοβάμαι την Spiritual, αλλά δεν με νοιάζει. Θέλω απλά να προχωρήσω. Αυτό θέλω. Προχωράμε πάνω, βασικά. Δεξιά πόρτα και άλλες 200 πόρτες. Αλλά πρέπει να τα ψάξουμε όλα. Ήρθαμε από εδώ. Κρεβάτια, ιστορίες. Όχι τίποτα άλλο. Ψάχνω παντού γιατί μπορεί να έχει κανένα κλειδί, κάτι τέτοιο. Εγώ να μην το... Κοίτα πως τρίζει ρε μαλάκα. Τώρα εδώ μέσα τι μπόρεσε να έχει δηλαδή και το άνοιξα εγώ. Όχι, έρχεται. Έρχεται αυτή. Έφυγε. Πάμε και από εδώ να δούμε αν έχει τίποτα. Ένα γράμμα, δεν το χρειαζόμαστε. Εδώ πίσω σε φάση δεν έχει τίποτα. Εδώ δεν έχει τίποτα. Κλείδωσε. Γιατί κλείδωσε? Δεν μ' άρεσε αυτό. Γιατί κλείδωσε? Τι θα πάθω? Βοήθεια. Τι λέει? Φορεμπρένο μόμπελ. Ωραία, εντάξει, το είδα. Κάτι κεριά έχει εδώ. Εδώ πάει πιο πάνω. Μέρι εδώ είναι κλειδωμένα. Στο δωμάτιο της Μερούλας. Γενικά μπαίνω σε ό,τι δωμάτιο είναι, αλλά δεν υπάρχει τίποτα. Τι έκανε έτσι? Πάω πιο πάνω. Α, τα ακούω. Τα ακούτε, τα ακούτε και εσείς, μπράβο. Λοιπόν, Ελίζαμπεθ. Κάτι υπάρχει εδώ. Και άλλα δωμάτια. Κέρι, τι είναι αυτή, η Madame Tissot? Η Madame Tissot, παιδιά. Το κάνω τι πάω σωστά. Ή μπορεί να χάθηκα λίγο. Αλλά θα το βρούμε, γιατί θα εξερευνήσουμε όλα τα δωμάτια. Εδώ έχουμε μπει, σε αυτά εδώ έχουμε μπει όλα. Εδώ Άγν, Μάργεριτ. Για πάμε και σε αυτά εδώ που δεν έχουμε μπει. Μάργεριτ. Όχι ρε φίλε. Γιατί να κουνιούνται μόνο στις κούκλες, δεν τα πω. Τι έγινε? Σε αυτήν εδώ πρέπει να μπω. Η June. June, I'm not a thief, but I'm the one who took Madame Lanuzzi's crystal ball. I think she's doing the devil's work and I do not want any more cincies in this house. Until I speak to Father Roberto. I'm sensitive about her property, so it's safely tucked away for now. Love, Mary. Άρα αυτό είναι το κλειδί της Mary. Ωραία. Αυτό τι ήταν το κλειδί της Mary που ήταν κλειδωμένο το δωμάτιο? Κάτι τέτοιο λογικά.
Εδώ αυτό είναι της Grace. Της Mary που ήτανε? Για μισό. Στον κάτω όροφο από εδώ. Δεν πάω παίξω άλλο ρε φίλε. Έλα ρε πούστη με αυτό το κολοπέχνιδο. Έλα με αυτό το κολοπέχνιδο. Δεν αντέχω άλλο. Πότε θα τελειώσει? Δεν μπορώ. Κωδική. Πάλι κωδική. Αχ, κωδική. Πάω να βρω τους κωδικούς, παιδιά. Δεν με ενδιαφέρει τίποτα. Θα μείνω από καρδιακό σήμερα, ρε. Πάω να βρω τους κωδικούς. Γιατί παίζω? Παιδιά, είμαι έτοιμος να το κλείσω, ρε. Δεν κάνω πλάκα. Δεν κάνω καθόλου πλάκα. Έχω πάθει σοκ αυτή τη στιγμή, ρε. Τι εμφανίστηκε πριν, ρε? Ανοίξε να. Πού θα βρω τώρα το κωδικό? Λογικά κοίτα, νομίζω ήταν στον πάνω όροφο. Κάπου εδώ ήτανε. Βρεάλ στο διάλογο λακκό ήχους. Στο διάλογο. Τι κάνει έτσι? Τι κάνει έτσι? Τι κάνει έτσι? Γιατί έχει κούκλα εδώ? Γιατί? Μόνο αριθμούς δεν βλέπω ρε φίλε. Βρήκα τώρα ένα τριψήφιο εκεί και μου λέει βρες τον. Θέλω βρω εγώ τώρα. Πάω κάτω να βάλω το κωδικό ρε, δεν με νοιάζει τίποτα. Φύγε. Φύγετε όλοι, βλάκες. Πού ήταν εδώ? Το δωμάτιο της Μέρη που είναι? Εδώ μέσα. Έχει ένα κουτί εδώ. Ω Θεέ μου. Ω Θεέ μου. Τι έχουμε εδώ μέσα? Ένα κλειδί. The crystal ball is locked and closed under the stairs. I meant no harm, ma'am. Η κρυστάλλινη μπάλα είναι κλειδωμένη κάτω από τις σκάλες. Τι εννοεί? Νάτι. Την πήρα. Τώρα τι κάρτα γίνει τώρα, Τι έγινε? Δεν το πιστεύω. Και έχεις και αυτή την ηλίθεια να με κυνηγάει. Πάμε στα γρήγορα, να τις ξεφύγουμε λοιπόν. Το βρήκα. The Spirit World. Για πάμε από εδώ. Exploitation. Okay.
Τι είναι αυτό? Μαλακ, τι είναι εδώ μέσα? Πω φίλε, δεν μπορώ να μιλήσω από την πολύ να τριχύλα ρε. Τι είναι εδώ μέσα ρε? Ρε ποιος ψυχάκιας το φτιάξε το παιχνίδι ρε? Ποιος ψυχάκιας? Ωχ Θεέ μου. Πού με πάει? Πού πάω ρε πούστη μου? Πού με πάει ρε? Τι κάνω κύκλους? Παιδιά, τι κάνω? Εδώ κοίτα. Κύκλους κάνω. Από εδώ τι είναι? Τι ήταν αυτό? Θεέ μου. Ω Θεέ μου. Μην δείξεις τίποτα. Ένα σταυρός. Παιδιά, αυτό το παιχνίδι το φτιάξαν ψυχάκιδες, δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται, σου λέω. Τι είναι αυτό το κοριτσάκι? Θα με σκοτώσει? Άμα... κάτι θα γίνει τώρα, λογικά. Πού πάω, ούτε καν βλέπω. Φακό δεν έχω. Πάμε αριστερά. Ούτως ή άλλως λογικά στο ίδιο βγάζω. Ωχ, τι είναι αυτή η φάτσα? Όχι ρε. Έχει χάρη να πηγάσει καμιά παγίδα. Πάω δεξιά τώρα. Πες μου λοιπόν, σε παρακαλώ. Από εδώ ήρθα. Άρα δεν πήγαινα σωστά. Αριστερά. Πήγαινε αριστερά, αριστερά. Αριστερά, μπράβο. Βαρκούλα του ψάρα. Τι είναι εδώ μέσα ρε?
Θεέ μου. Τρελαθώ με αυτό το παιχνίδι. Δεν είμαι καλά. Παιδιά, δεν είμαι καλά. Τι είναι εδώ μέσα, τι παίζω, Λαζαρέτο. Τι παίζω. Τι είναι αυτό? Ωχ, Θεέ μου. Η τελική ευθεία είναι αυτή. Τι είναι αυτό ρε μωρό? Και πάω πάνω του. Όχι, δεν θέλω. Τι έγινε τώρα? 5. Αυτό το μπλε είναι το 5. Νομίζω κατάλαβα. Λοιπόν, οπότε το μπλε είναι το 5, άρα αυτό εδώ το μπλε. Αυτό εδώ είναι το 5. Ορίστε. Λοιπόν. Περάσουμε αυτό τουλάχιστον εδώ. Λοιπόν παιδιά, σε λιγάκι λογικά το παιχνίδι τερματίζει. Απλά μισό λεπτό να βρούμε εδώ το λαβύρινθο, τη λύση του. Πρέπει να βρούμε τη λύση του. Πάμε από εδώ. Εδώ έχει ένα μάτι. Πάμε από εδώ. Ναι ρε φίλε, το βρήκα. Ναι ρε φίλε, ναι, και λέει δεν είναι αυτό και πεθαίνει τώρα. Για κλάματα. Αμά. Παιδιά, πολύ creepy αυτό το game, Κοίτα εδώ. Πρέπει να πάω εκεί μέσα τώρα, Ναι. Ωραία. Οπότε τώρα νομίζω πρέπει να ξεκλείδωσα και το σύμβολο αυτό. Οπότε, να το. Λοιπόν, κάτσε να το διαλευκάνουμε τώρα. Οπότε, το πάνω είναι 5. Το μπλε. Να το. 5. Και αυτό είναι το κόκκινο. Το κόκκινο είναι το κάτω-κάτω. Οπότε 5. Και το κόκκινο ήταν Οπότε αυτό εδώ. Και καλά, αυτό είναι το κόκκινο τώρα. Όχι, αυτό ξανακούνησα. Sorry. Μισό παιδιά. Το έχω. Λοιπόν, το μπλε είναι 5V. Ο δίσκος, ο κόκκινος είναι δηλαδή πρέπει να είναι αυτό το ακριβώς επόμενο. Να το Λοιπόν, μισό. Εδώ. Οπότε είναι 5 και τώρα πρέπει να βρούμε ή το κίτρινο ή το κίτρινο ή το μοβ. Το μοβ τι ήτανε? Το κίτρινο ήταν το τσίρκο και το μοβ ήταν... Πάμε να δούμε τώρα τι ήτανε. Ήταν το repulsion. Ναι, αυτό με τσαράχνες, τσομορφούλες. Παιδιά, αυτά τα δύο είναι τα πιο δύσκολα.
Με κυνηγάει ράχνη. Με κυνηγάει. Πάμε πιο κάτω. Τώρα εγώ καλά πάω, κακά πάω, ούτε ο Χριστός δεν ξέρει. Ή κάνω κύκλους και απλά θα πεθάνω. Κοίτα εδώ. Ο Χριστός και η μάνα του. Σε παρακαλώ μην πεθάνω τώρα. Από εδώ. Από εδώ, πιο κάτω. Να δούμε, καλά πάμε ή όχι. Πάρε το ευθεία. Μαλάκα, αυτό είναι λαβύρινθος εδώ. Πού να βρεις τώρα τη λύση μέσα από αυτό ρε φίλε. Είμαστε καλά. Εδώ κοίτα. Κοίτα εδώ. Κοίτα τι έχουν φτιάξει. Όχι, τι είναι αυτό. Να, το βρήκα. Ναι ρε φίλε, το βρήκα. Ναι ρε φίλε, το βρήκα. Ναι ρε φίλε, το βρήκα. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό, ότι τώρα έχουμε και το γράμμα αυτό. Τι είναι αυτό, ζήτα. Έχουμε και το move τώρα. Οπότε αυτό τι είναι. Ταφ, ζήτα. Ένα σύμβολο είναι αυτό που ούτε μπορώ να καταλάβω. Οπότε 5. Το κόκκινο είναι. Όχι, εδώ είναι 3. Λοιπόν, 5. Ζήτα είναι το move. Αυτό εδώ είναι, λοιπόν, άρα πάμε. Αυτό πάμε στο 5. Από το μπλε, το βλέπετε. Το κόκκινο που υποτίθεται ότι είναι αυτό, το πάμε στο ε. Μισό λεπτό το βρούμε. Το βρήκαμε. Και το move, το πάμε στο... Σε ποιο πράγμα το πάμε. Μισό να βρούμε το σύμβολο. Σε αυτό εδώ που είναι σαν ζήτα. Αυτό δεν είναι, αυτό είναι. Οπότε ένα από αυτά είναι τα... Το βρήκα. Το βρήκα. Ω ναι, προχωράμε. Scenes room. Oh yeah. Α, εντάξει. Τι είναι εδώ. Κλειδωμένα. Πάρουμε. Τι. Ανατριχιάζω. Βρε και υπότιλος. Well, ladies and gents, gather round for the thrill of a lifetime. That's right, folks. You ain't seen nothing yet. Welcome to the show, son. Παιδιά, αυτό το παιχνίδι μου έβγαλε τα στομάχια, τα έντερα, ό,τι άλλο υπάρχει. Τι παιχνίδι ήταν αυτό. Εκτός ότι με εξάντλησε πάρα πολύ, αλλά οκ. Ήτανε... Δεν μπορώ να το σχολιάσω. Αχ, τελείωσε. Λοιπόν παιδιά, εδώ τελειώνει το gameplay βίντεο μας του Λαζαρέτο.
Ελπίζω το παιχνιδάκι να σας άρεσε όσοι το είδατε. Όπως είδατε, αυτό ήταν το κεφάλαιο 1. Αναμένεται η κυκλοφορία του κεφαλαίου 2. Θα περιμένουμε κι εμείς για να το παίξουμε με ανυπομονησία. Και όπως πάντα, άμα σας άρεσε το βίντεο, κάντε like, subscribe, χτυπήστε το καμπανάκι για νέες ειδοποιήσεις και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο των Sigmaro TV. Ciao. Sin miedo, arriésgate y sígueme el juego. Sola, creo, y a tus amigas hasta luego. No des explicaciones, solo vente. Tu mente malvada, eso yo lo sé. En tu mirada yo lo puedo ver. Te mata mi estilo y eso yo lo sé. Romper la disco, rapa, pam, pam. Baila que no te he visto.